Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά, ένα ακόμα ψάρεμα ξεκινάει. Παραμονή Πάσχα. Το τελευταίο που θα κάνουμε πριν τις γιορτές, μετά θα ξανακάνουμε αργότερα. Θα κατευθυνθούμε προς δεύτερο πόδι. Ακόμα δεν έχει βγει πλάνο παιδιά για το τίποτα, για το που θα πάμε και τι θα κάνουμε. Θα πάω να πάρω τώρα τον κουμπάρο μου το Σάβα, φορτωμένος με 4 καλάμια, και φύγαμε. Λοιπόν παιδιά, έχουμε φτάσει, είμαστε μέσα μετά το Πόρτο Καράς, αρκετά μετά το Πόρτο Καράς, μετά τα Σπαλαθρονίσια, ακτή Αρετές. Θα σηκώσουμε τώρα και τον drone λίγο να δούμε το μέρος και από ψηλά και φύγαμε να στήσουμε. Η ώρα είναι κοντεύει 7. Σε όλες τις παραλίες παιδιά έχει αρχίσει να κατακλείζονται, όλες τις παραλίες έχουν αρχίσει να κατακλείζονται από τουρίστες. Πολλά αυτοκινούμενα και ακόμα είναι μέσα Απρίλη. Φανταστείτε τι έχει να γίνει το καλοκαίρι. Αυτά, φύγαμε να στήσουμε. Σήμα στο κύμα, όλη η ομάδα μαζί. Ο ήχος του νερού είναι σαν μουσική. Από ακτή σε ακτή, με ψυχή και καρδιά. Παράκια ζώνη, εδώ η παρέα βαστά. Δεν ψάχνουνε μονάχα τη μεγάλη ψαριά, αλλά αξίες που δένουν σαν κόμπους γερά. Κάθε βήμα στη βροχή, στον άνεμο στο κύμα. Με το σεβασμό ψηλά κι η θάλασσα το ξέρει το μήνυμα. Παράκια ζώνη, ο ήχος μας στενός. Στα κύματα τυλιγμένη, ο ρυθμός μανιακός. Με ψυχή, με τιμή, σε κάθε μας στιγμή. Το live stream φωνάζει, εδώ είναι η ζωή. Σε κάθε αγκίστρι, μια ιστορία που μας παίρνει και σεβόμαστε τη φύση. Με όρκο που μένει, το πάθος μας αληθινό και κάθε βήμα βαρύ. Η παρέα γράφει ρυθμό και το βγάζει στην ακτή. Είμαστε αγκίστροι, μια ιστορία που μας δένει και σεβόμαστε τη φύση. Με όρκο που μένει, το πάθος μας αληθινό και κάθε βήμα βαρύ. Η παρέα γράφει ρυθμό και το βγάζει στην ακτή. Μπαίνουμε στη ζώνη, η ομάδα δυνατή σε κάθε live stream. Όλοι ενωμένοι εκεί, σε θάλασσες μεγάλες με ψυχή και σεβασμό. Για το κύμα παλεύουμε με πάθος και σκοπό. Σήμα στο κύμα, όλοι εδώ αληθινοί. Παράκια ψαρέματα με ψυχή και τιμή. Παράκια ζώνη, ο ρυθμός μας δυνατός, σεβασμός στη θάλασσα, αυτός είναι ο δεσμός. Παράκια ζώνη, ο ήχος μας στενός. Στα κύματα τυλιγμένη, ο ρυθμός μανιακός. Με ψυχή, με τιμή, σε κάθε μας στιγμή. Το live stream φωνάζει, εδώ είναι η ζωή. Σπάμε τα κύματα, με τη θάλασσα αγκαλιά η ομάδα έτοιμη με βλέμματα γεμάτα φωτιά. Στο live stream ζωντανή σε κάθε πλάνο δύναμη και στην ακτή όλοι μαζί. Της φύσης η αλήθεια, όταν ο άνεμος φυσά δεν πέφτει κανείς. Μαζί θα σταθούμε, δεν υπάρχει άγγιγος κανείς. Σήμα στο κύμα, όλη η ομάδα μαζί. Ο ήχος του νερού είναι σαν μουσική. Από ακτή σε ακτή, με ψυχή και καρδιά. Παράκια ζώνη, εδώ η παρέα βαστά. Σήμα στο κύμα, όλη η ομάδα μαζί. Ο ήχος του νερού είναι σαν μουσική. Από ακτή σε ακτή, με ψυχή και καρδιά. Παράκια ζώνη, εδώ η παρέα βαστά. Λοιπόν παιδιά, μόλις έχω δέσει και εγώ 2 καλάμια. Θα βάλω ένα μονάκιστρο με μάνα και ένα διπλαράκι θα βάλω με μαύρο. Τα άλλα 2 θα τα κάνω και εκείνα διπλαράκι, αλλά λίγο αργότερα. Λοιπόν, δείτε εδώ παιδιά τα λοματάρες που έχω πάρει. Οι μάνες. Αλλά εντάξει, η μάνα είναι μάνα να μου πεις. Πάμε να δείτε το μαύρο. Εγώ εκεί πέρα ενθουσιάστηκα. Είχα πολλά χρόνια να δω τόσο καλό μαύρο. Τουλάχιστον 2 χρονάκια. Δείτε εδώ, ας πούμε, το ένα που έφυγε από το κουκούλι πως είναι. Και αυτό είναι μικρό τώρα, έτσι. Έχει μέσα κάτι άλλα, είναι νταμάρια. Δες εδώ πάχος. Τα έχω προμηθευτεί από τον Νίκο στο Αγκίστρι στις Σικές. Με ενημέρωσε κιόλας, λέει, το μαύρο είναι που έχω, λέει, γάμισέ τα. Αυτά, φύγαμε να ρίξουμε.
Λέγε Σάβα, ακόμα δεν πέταξες ρε. Καλό φαίνεται. Τι δόλωμα? Γελάει το απότομο βάθος. Λες. Λίγα είναι. Να την πρώτη λίγδα. Τράβηξε καλά. Στο δεκάλεπτο ρε μαλάκα. Ούτε. Που το ρίξες. Ωραία, δείχνει καλά σημάδια το μέρος. Και μου πήρε και το μαύρο τσιμπιά. Και εγώ ακόμα δεν έχω δέσει το ένα καλάμι. Μια τσιμπιά μόλις παιδιά στο μαύρο, μόλις το όριξα, έχει 5 λεπτάκια. Ίσως έχει κάτι πάνω. Έχει. Μουρμουρίσει και το χτύπημα πάντως δεν ήταν. Μας έφυγε ρε. Σκαθαράκι. Σκαθάρι και 2 λίγδες μέχρι τώρα. Σκεφτείτε τι βυθό έχει κάτω. Στο μαύρο. Το μαύρο μετά από ώρα. Άλλη μια λίγδα. Λίγο πιο μικρή είναι αυτή. Αλλά πάλι είναι καλή. Μαλάκα χρώματα θες, Τα χρώματά της δεις. Κατάλευκε. Το κατάπιε. Έμαι. Κάνε τα ποδάκι ρε μαλάκα δεν στάνε. Στο καλάμι το Ledger κιόλας. Είναι μαύρο. Είχα μια φυκιάδα έτσι. Κάνει φυκιάδα εδώ κάπου. Αλλά το Στα έξω. Στην αρχή έτσι όμως. Σαν να το ξεκόλλησα από κάτω ήταν. Για φέξε θάλασσα. Αστερία θερμαλάκα. Τεράστιος. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Μαλάκα το τέρας του λόφου. Εδώ δες. Τεράστιος. Τι πλάσμα είναι αυτό. Το πήγε τα κύστρα. Με 16 παράμαλο μαλάκα και δεν κόβεται, είδες. Πώς θα το βγάλω, ρε. Είναι και μικρό. Δεν τα αγγίξει μικρό, το κατάπιε. Λοιπόν παιδιά, μια λίγδα βγήκε μόλις. Εδώ μεταξύ ούτε χτύπημα έδωσε, ούτε κεφάλια προς τα έξω. Τίποτα. Στο μαύρο βγήκε αυτή. Και συνεχίζουμε. Ακόμα ένας κακαρέλος βγήκε παιδιά. Με το καλάμι το λάκι αυτός. Και συνεχίζουμε. Άλλη μια τσιπούρα παιδιά στο μαύρο.
πίτσα. Ναι. Το πία και αυτή καλή ρε. Πες να είναι ώρα πιασμένη. Παίρνει να και δύο. Πολύ περίεργα μου. Θα πάω και στο τι θες. Oh yeah. Λοιπόν παιδιά, ένας αργός ακόμα βγήκε. Σε μονοδόλη Χαλκίδος. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ένα σύντομο ψαρεματάκι κάναμε. Να ευχηθούμε σε όλους καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, με υγεία σε εσάς και τις οικογένειές σας, και τα λέμε στο επόμενο.